Απαγορεύεται τα ποδήλατα, να είστε καλά. Έχουμε κάνει το πρώτο 100. Φρεσκαδούρα, καλά πάνω τώρα. Τέλεια. Λίγα πονάκια κάτω, όλα καλά. Κορονησία. Δύο σε ένα. Είμαστε στα 200 χιλιόμετρα. Έχουμε φάει μπιφτέκια, μακαρονάδες. Ήπιαμε κοκακόλες. Από κάτω έχουμε γίνει ποσέ. Καλά πάμε, ο αέρας πολύ φίλος, βοηθάει. Και ο Θεός βοηθός. Συνεχίζουμε. Και εδώ ο Βασίλης ο οικονόμου με τον ωραίο λόγο να δω πώς θα το κάνουμε, θα μετουσιώσουμε τον λόγο σε πράξη. Σε κόκκινο χαλί στο Μεσολόγγι. Είμαστε στο 30ο χιλιόμετρο, πορεία προς Αστακό. Παρέα είναι πολύ καλά. Ωραίος ρυθμός, έχουμε φάει περισσότερο από όσο έχουμε κάψει.